αυτός είναι, πήγαινε στο κάνει, είμαι σίγουρη. Να φας σκατά. Τι μου είπε? Α, είναι δύο φίλες μου λεσβείες. Το αγαπημένο της. Πες της να έρθει εδώ και θα της βρούμε και αγκόμεν. Τι είμαι αυτή? Θα έρθω εκεί και θα στραβήξω την τάπα. Και ποιος... Και ποιο Rice Open σου λέει πήγες και καρφώθηκε. Το έφτιαξα. What happened, dear? Shit happened, dear.